Καλησπέρα λοιπόν φίλοι μου. Είναι το πρώτο βίντεο που κάνουμε εδώ από το Brutal View, από το στούντιο εδώ πέρα που έχουμε κάνει για το Brutal View, The Brutal Side of Life. Είμαι ο Brutal Billy, σας καλωσορίζω στο κανάλι μας. Είναι το πρώτο μας βίντεο και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος για αυτή την προσπάθεια του site του The Brutal View, του Brutal View, The Brutal Side of Life, να βγούμε στον αέρα, στο YouTube, σαν ένα από τα λίγα, μπορεί και το μοναδικό, extreme metal site που υπάρχει στην Ελλάδα. Η κίνησή μας για να περάσουμε και στο κανάλι στο YouTube επιβαλόταν, θα έλεγα, σαν μια έτσι αναβάθμιση του site, γιατί το site από μόνο του είναι καλό, είναι ωραίο, αλλά πιστεύω ότι μέσω του YouTube είναι πολύ περισσότερο και πολύ καλύτερο η διαδραστικότητα που υπάρχει, πρώτον με τους οπαδούς του extreme ήχου και δεύτερον με τους λοιπούς YouTubers που διαθέτουν ένα κανάλι ούτως ώστε να γίνεται μια ωραία συζήτηση και μια ωραία επαφή μεταξύ όλων όσων γουστάρουν και τρελαίνονται για το extreme metal. Λοιπόν, λίγα λόγια για μας. Το Brutal View είναι ένα site που ασχολείται αποκλειστικά με το extreme metal και όλες του τις εκφάνσεις. Αυτό σημαίνει αποκλειστικά death, black, grind, thrash και όλα τους τα υποείδη. Φτάνουμε μέχρι και πολύ ακραία πράγματα, αλλά μέχρι εκεί. Δηλαδή υπάρχουν υπερβολικά ακραία πράγματα στη μουσική, τα οποία εντάξει και από ένα σημείο και μετά δεν τα πολύ καλύπτουμε, γιατί εντάξει το Brutal View είναι και ποιοτικό. Από ένα σημείο και μετά η ποιότητα σταματάει και αρχίζει κάτι άλλο. Καταλαβαίνετε, τώρα μιλάμε για πολύ extreme καταστάσεις, τις φάσεις slam, brutal, grindcore, porno grind και τέτοιες λοιπές ideas, που συγγνώμη κιόλας για την έκφραση, αλλά αυτά τα πράγματα δεν τα καλύπτει το site. Γιατί καλύπτουμε μουσική, δεν καλύπτουμε απλώς μία συμφωνία από αγριογούρνα που τσιρίζουν. Ως εκεί. Λοιπόν, το Brutal View, για να ξεκινήσουμε και την ιστορία του site, ιδρύθηκε περί το 2012-13, μέσα στην κρίση. Κατόπιν τότε δεν υπήρχε ιδιαίτερη δουλειά, οπότε θεώρησα ότι καλό ήταν να ξεκινήσω ένα site το οποίο να έχει μια ταυτότητα. Η ταυτότητά του ήταν αυτή ακριβώς. Να ασχοληθώ με τον χώρο του extreme. Εδώ να πω σαν ένα tribute, φόρο τιμής, σαν βάση στο κεφάλι μου, έτσι όπως το είχα εγώ, είχα το horror. Και εδώ θέλω να ευχαριστήσω το Metal Hammer που έβαζε σαν ένθετο μέσα το horror, που ασχολιόταν αποκλειστικά, αν θυμάστε, οι μεγαλύτεροι, με extreme metal bands, death, black και τέτοια. Οπότε λοιπόν και εγώ τότε είπα να φτιάξω ένα site και ένα κανάλι, γιατί είχα ξεκινήσει και ένα κανάλι στο YouTube τότε, στο οποίο έκανα μουσικές και όχι μόνο εκπομπές, και μέσα σε αυτό υπήρχε ένας συνδυασμός από metal και όχι ακριβώς επίκαιρα πράγματα, έτσι είχε τέλος πάντων και άλλο περιεχόμενο. Ήτανε και η κρίση τότε, πέφτανε όλα μαζί, ήταν οι καταστάσεις και οι καιροί περίεργοι, οπότε τα είχα κάνει μία μίξη και μιλούσα και για metal θέματα, αλλά και για πιο επίκαιρα θέματα. Τέλος πάντων, εκείνο το κανάλι δεν πήγε όπως θα ήθελα και δεν ξέρω, δεν πρέπει να υπήρχε άλλος εκείνη την περίοδο, έτσι, για να ευλογήσω και λίγο τα γένια μου, που έκανε βιντεάκια. Τα βιντεάκια αυτά χαθήκανε, μπορεί να υπάρχουν κάπου μέσα στους υπολογιστές και εδώ και εκεί σε κάποιο σκληρό, μπορεί και να, άμα τα βρω, θα ανεβούν σε κάποια φάση και στο κανάλι μας αυτό εδώ, στο Brutal View. Το Brutal View λοιπόν ξεκίνησε σαν Brutal Reviews blog. Αυτός ήταν η πρώτη του μορφή, την περίοδο 2013-14. Ήτανε περίπου όπως τώρα, άλλο λογότυπο βέβαια, άλλο εξώφυλλο, άλλα μπανεράκια, αλλά
ο σκοπός του παρέμενε σταθερός, η προώθηση του extreme metal. Μετά από 1,5 χρόνο που το είχα βάλει στον πάγο, το ξαναέπιασα γύρω στο 2015 περίπου 16, όπου μαζί με τον νυν πολύτιμο συνεργάτη στο Brutal View, Νικόλα Dex, το συνεχίζουμε ακόμα τώρα και το συνεχίσαμε εκείνη την περίοδο για περίπου 2 χρόνια, το 15 έως το 17, 2,5 χρόνια. Το 17 μέχρι το 17 τον Οκτώβριο. Λοιπόν, τώρα γιατί θα μου πείτε σας τα λέω όλα αυτά. Εντάξει, σας κάνω μια ανασκόπηση περίπου για να ξέρετε την ιστορία του Brutal View. Γιατί η ιστορία του Brutal View δεν είναι πέρσι και φέτος. Το Brutal View είναι πάνω από 10 χρόνια site. Έχει πάρει πολλές συνεντεύξεις, έχει πάρει πολύ υλικό από πολλές μπάντες, έχει προωθήσει ελληνικές μπάντες, έχει πάρει, ειδικά εκείνη τη διετία, κάναμε πολλά πράγματα. Μετά μπήκε στον πάγο για άλλα 2 χρόνια και ξαναξεπάγωσε οριστικά αυτή τη φορά το 2021 μέσα στην καραντίνα, όταν στη δεύτερη καραντίνα αποφάσισα να ξαναστήσω το Brutal View. Το Brutal View της δεύτερης φοράς λεγόταν .gr, ενώ όλοι ξέρετε πλέον ότι λέγεται .reviews, γιατί είναι κατά βάση ένα site που κάνει δισκοκριτικές. Φυσικά εννοείται ασχολούμαστε και με όλα τα υπόλοιπα happenings που συμβαίνουν στο extreme, στον extreme χώρο, όπως συναυλίες, όπως συνεντεύξεις, ό,τι μπορούμε δηλαδή καλύπτουμε, γιατί η ομάδα αυτή τη στιγμή του brutalview.reviews αποτελείται στην ουσία από 5 άτομα, προσωπικά τον Brutal Billy, τον Νικόλα Dex, τον Πάνο Σάμαελ και τον Mike Caveman. Και ο πέμπτος σπουδαίος και συνδετικός κρίκος όλων είναι η Lady Blackmoon, που οφείλει το site πάρα πολλά σε αυτήν, ειδικά πάνω στο θέμα του web designer. Σε αυτήν οφείλουμε το logo μας, σε αυτήν οφείλουμε γενικά πολλά πράγματα πάνω στο web. Λοιπόν, αυτό εν ολίγης είναι η πορεία του Brutal View μέχρι στιγμής. Το θέμα μας σήμερα, σαν πρώτο βιντεάκι, πέρα από την εισαγωγή έτσι και να συστηθούμε ποιος είναι το Brutal View, ποιοι είναι. Το θέμα μας σήμερα, σαν πρώτο θέμα έτσι, είπα να μιλήσω σήμερα λόγω και της αφορμής που δόθηκε για την επικείμενη συναυλία των Metallica του χρόνου, τέτοια εποχή περίπου, αυτές τις μέρες που διανύουμε, το Μάιο του 2026 στο Ολυμπιακό Στάδιο, που αλλού θα γινότανε, Metallica είναι, και όπως φαίνεται, όπως όλα δείχνουν, μάλλον μπορεί να είναι και η τελευταία φορά που θα δούμε τους Metallica, ήδη είναι πολύ μεγάλοι ηλικιακά. Αμφιβάλλω αν πριν τα 70 τους μπορούν να ξανάρθουν και να δίνουν τέτοια μεγάλα live. Οπότε πιστεύω ότι του χρόνου είναι μια καλή ευκαιρία όλοι να πάμε εκεί και να τους ευχαριστήσουμε για όσα έχουν προσφέρει. Θα ήθελα να κάνω έτσι μια αναδρομή, να μοιραστώ μαζί σας αυτό το πράγμα, δηλαδή πώς ξεκίνησα και πώς οι Metallica βοηθήσανε τότε έναν νέο της δεκαετίας του 90 να γίνει metalhead. Πολύ απλά, η επαφή μου με το rock ξεκίνησε περί τα τέλη της δεκαετίας του 80, μέσα από δίσκους των Guns N' Roses εννοείται. Γενικότερα ήταν μια περίοδος που το ραδιόφωνο, τότε που ξεκινούσαν οι πρώτοι ιδιωτικοί ραδιοφωνικοί σταθμοί, κυρίως μέσω του Τζερόνιμο Groovy και μέσω του 984 ή του 902 αργότερα, βάζανε κάποιες rock και metal εκπομπές. Αργά, πολύ αργά βέβαια το βράδυ. Λοιπόν, οι πρώτες μου επαφές ήταν μέσω του ραδιοφώνου και μέσω των επιρροών που είχα, φυσικά, να το παραδεχτούμε κιόλας, γιατί πάντα κάποιος σε βάζει στο χορό. Σε μένα αυτός ήταν η αδερφή μου. Κασετούλες αντιγραμμένες από δισκάδικο της γειτονιάς και οι οποίες με μπάσανε στο χορό με τους δίσκους τότε των Guns N' Roses, όπως είπα, το Appetite for Destruction, του Alice Cooper το Trash, δηλαδή τα πολύ πολύ εμπορικά και πιασάρικα αλμπουμάκια των τελών της δεκαετίας του 80. Bon Jovi εννοείται, New Jersey και όλα αυτά εκείνα που βγαίναν τότε που τα ραδιόφωνα τα βάζανε συνέχεια το ένα πίσω από το άλλο. Παράλληλα μου άρεσαν πάρα πολύ, θυμάμαι, η Roxette, γιατί μου άρεσε έτσι αυτό το ωραίο pop rock ύφος που είχαν τότε. Αλλά παράλληλα είχε ξεκινήσει μέσα μου η αναζήτηση του κάτι λίγο πιο σκληρού. Έτσι λοιπόν, όταν βγήκε το Black Album το 1991, είχαμε δει σε κάποιες εκπομπές
στο Metal Mania τότε του Δημήτρη του Κατή που έπαιζε στην E3 ή στο Μεταλλουργείο, και ήταν η περίοδος που το MTV εννοείται το πιάναμε τότε όλοι παντού και βλέπαμε πότε όταν μπορούσαμε, τέλος πάντων, πριν ακόμα θα γινόμασταν Metalheads, υπήρχε βομβαρδισμός του MTV, συνέχεια θυμάμαι τότε έπαιζε και το One, τον Metallica έπαιζε, αλλά προσωπικά, σε προσωπική, έτσι πάντα μιλάμε, σε προσωπικό επίπεδο πάντα μιλάμε, Δεκέμβριος 1992, Χριστούγεννα, κατεβήκαμε στο τότε Μετρόπολης για να πάρουμε δίσκους. Μια πολύ συνηθισμένη εικόνα τότε για δισκάδικα να γεμίζουν τότε με κόσμο, γιατί τότε τη μουσική έπρεπε να την αγοράσεις. Έπρεπε να την αποκτήσεις. Κατεβήκαμε λοιπόν Μετρόπολης, πήραμε η αδερφή μου τουλάχιστον πήρε το Black Album. Εγώ δεν είχα ιδέα εκείνη τη στιγμή ποιοι ήταν οι Metallica, ποιοι δεν ήξερα καν. Το σοκ ήταν τεράστιο όταν άκουσα το Black Album και έτσι από εκεί και πέρα δεν ήθελα να ξανακούσω τίποτα άλλο. Πολύ απλά. Ήταν μια μυσταγωγική, θα έλεγα για μένα, στιγμή που συνειδητοποίησα ότι εκείνη τη στιγμή ανακάλυψα τη μουσική που θα ακούω για πάντα. Δεν υπήρχε δηλαδή μεταγυρισμός. Μέχρι εκείνη τη στιγμή μπορεί να υπήρχαν pop rock επιρροές, να υπήρχε pop μόνο. Δυστυχώς υπήρχε και για ένα διάστημα που τώρα βέβαια που τα ακούς σου φαίνεται πολύ καλύτερα από αυτά τα απέσια πράγματα που βγαίνουν τώρα και λέγεται trap, αυτό το απέσιο πράγμα, αυτό το συνοθήλευμα μουσικής που για μένα δεν είναι καν μουσική. Αλλά όντως άκουσα και New Kids on the Block, άκουσα και Milli Vanilli, άκουσα όλες τις μεγάλες μορφές της pop μουσικής, γυναίκες και άντρες, στα τέλη του 80 και στις αρχές του 90, δηλαδή εννοείται και Michael Jackson και Madonna, Paul Abdul και κάτι άλλα. Κάτι άλλους καλλιτέχνηδες και καλλιτέχνες, Pet Shop Boys, που τα θυμάμαι τώρα και γελάω. Αλλά ήταν πάρα πολύ ωραία η pop μουσική τότε. Δηλαδή έβγαζε πολύ ωραία πράγματα. Μετά λοιπόν την πρώτη ήττα που φάγαμε με το Black Album, συνεχίσαμε για να αγοράσουμε όλα τα υπόλοιπα Metallica που μπορούσα λίγο. Σε αυτό είχα τη βοήθεια του τότε αγοριού της αδερφής μου και νυν γαμπρού μου, ο οποίος ήταν φανταντικός μεταλλικάς και με κατεύθυνε μέσω κασετών που έγραφε για την αδερφή μου, κλασικό εννοείται μοτίβο εκείνης της περίοδου, να αγοράσω μέσω δίσκων βινιλίου την υπόλοιπη δισκογραφία των Metallica. Πραγματικά ήτανε από ένα σημείο και μετά το πράγμα πήγε ως εξής. Στη σχολή τότε που πήγαινα για να κολατσίσουμε, πέραμε χαρτζηλίκι για να φάμε στα διαλύματα της τότε σχολής. Σχολή τώρα μιλάμε τεχνική σχολή, έτσι. Επί ένα διάστημα περίπου 1,5 χρόνο, 2 κοντά, μεταξύ 94-95 κάπου εκεί, όλα αυτά τα χαρτζηλίκια πήγανε στα βινίλια των Metallica. Μάζευα επί ένα μήνα, επί 2 μήνες περίπου, 2 εκατοστάρικα περίπου την ημέρα, τα βάζαμε στην άκρη, δεν τρώγαμε τίποτα, μέναμε νηστικοί στο σχολείο για να έρθει μετά από 1,5 μήνα, ξέρω εγώ, μια Κυριακή να πάμε στο μοναστηράκι και να διαθέσουμε το χαρτζηλίκι μας για να πάρουμε το Just for All, το Master of Puppets, το Kill 'Em All. Έτσι λοιπόν αποκτήσαμε τη δισκογραφία των Metallica, προσωπικά τουλάχιστον. Έτσι λοιπόν αποκτήσαμε την πρώτη δισκογραφία των Metallica. Με αυτόν τον τρόπο, γιατί τότε τη μουσική έπρεπε να πας να την κυνηγήσεις και να την αγοράσεις και να την ακούσεις για να την εκτιμήσεις. Είναι ένας τρόπος, τώρα πλέον είναι πάρα πολύ δύσκολος, αλλά για μένα και με μια μεγάλη πλειοψηφία θα έλεγα οπαδών της μουσικής, ο σωστός τρόπος για να εκτιμήσεις ένα συγκρότημα είναι να ακούσεις το original. Όλα τα συγκροτήματα αυτό το πράγμα θα σου πούν. Εσύ θα πεις τώρα, ναι, αλλά γιατί τη στιγμή που υπάρχει το YouTube, πρώτα θα το ακούσω και αν μ' αρέσει, μετά θα πάω να το πάρω. Δεν θα πας να το πάρεις. Ξέρεις γιατί? Γιατί θα σε βολέψει η κατάσταση του YouTube, θα σε βολέψει η κατάσταση του Spotify, θα σε βολέψουν όλα τα social media που σου παρέχουν το Deezer, δωρεάν μουσική. Και μπαίνεις άνετα, εύκολα, παντού, την ακούς. Ή ξέρω εγώ μπορεί να πεις, θα πάω σε ένα blogspot
αναρρύθμιτα είναι ακόμα, τουλάχιστον μπορείς να βρεις, και να πεις θα κατεβάσω το δίσκο και θα το αποθηκεύσω στο κινητό μου και θα τα ακούω από εκεί. Βλέπεις, δεν θα το κάνεις. Γιατί είναι εύκολα. Γιατί η μουσική πλέον έχει γίνει εύκολη. Δεν υδρώνεις για να την αποκτήσεις. Με αποτέλεσμα και με συνέπεια, κατά συνέπεια να μην την εκτιμήσεις. Δεν θα την εκτιμήσεις ποτέ. Ούτε θα εκτιμήσεις τον κόπο που κάνουν τα συγκροτήματα για να το βγάλουν. Όταν ξεκίνησε όλη η φάση των Metallica με τον Napster, εκεί το 2000-2002 κάπου εκεί μέσα, τους βρίζανε τότε όλοι τους Metallica. Τους λέγανε ότι πάλι για τα φράγκα. Δεν είχαν καμία ανάγκη η Metallica σε εκείνη την περίοδο τα φράγκα. Τα φράγκα τα είχαν κάνει 10 χρόνια πριν την υπόθεση του Napster. Δηλαδή με το που βγήκε το Black Album τελείωσαν οι Metallica, γίνανε παγκόσμιοι. Δεν χρειάστηκε να φτάσουν στο Napster για να υπερασπίσουν τι. Είχαν ήδη λεφτά για 5 ζωές ο καθένας. Το θέμα είναι όμως αυτό, ότι βέβαια το κάνανε με άκομψο τρόπο, θα έλεγα, και απλώς εκείνη την περίοδο ήταν ακόμα η μεγάλη αλλαγή που είχαν κάνει στον ήχο τους και γι' αυτό πολλοί τους βρίζαν, τους κατηγορούσαν τότε. Ότι ξεπουληθήκατε και συνεχίζετε και ξεπουλιέστε για τα φράγκα. Κι όμως, εγώ πιστεύω ότι ήταν μια σωστή κίνηση αυτή που κάναν τότε, γιατί ιδού μετά από λίγα χρόνια που έφτασε το πράγμα. Πολύ λίγες μπάντες βγάζουν πλέον καλά χρήματα μέσα από την πώληση των φυσιολογικών και φυσικών format. Είτε λέγεται βινίλιο, είτε λέγεται CD, είτε λέγεται κασέτα. Έτσι αναγκάστηκαν λοιπόν και τα συγκροτήματα και τα κάναν ψηφιακά. Αλλά σου λέει θα το πληρώσεις. Κάποιος έξυπνος Βραζιλιάνος, Ρώσος θα πάρει από κάπου το αρχείο, θα το πετάξει μέσα στο blog του ή στο site του και θα μπεις εσύ, θα κάνεις download, το κατέβασες. Αυτό χτύπησε και χτυπάει κυρίως τα μικρά συγκροτήματα. Οι Metallica όντως δεν είχαν πρόβλημα για όλο αυτό. Αλλά οι Metallica το κάνανε για όλα τα μικρά και τους μικρούς καλλιτέχνες. Καταλάβατε, αυτό ήθελα να κάνω, έτσι σαν πρώτο βιντεάκι, να σας πω λιγάκι 2-3 πράγματα για το Brutal View, για την πορεία μου στο metal, πώς ξεκίνησα να ακούω metal, και δεύτερο βιντεάκι που θα έρθει σε λίγο και σε λίγες μέρες, θα μιλήσουμε για το πώς ξεκίνησα να ακούω extreme, μια που είμαστε στο Brutal View. Καλό σας βράδυ, χάρηκα που τα είπαμε έτσι για πρώτη φορά, θα τα ξαναλέμε, εννοείται, όποτε έχω χρόνο τουλάχιστον. Σας καλωσορίζω για άλλη μια φορά στο κανάλι του Brutal View στο YouTube. Καλά να περνάτε και μην ξεχνάτε ένα πράγμα, βέβαια, only death is real.